Καλησπέρα στο κανάλι μου στο Secret. Σήμερα θα σας παρουσιάσουμε ένα νέο προϊόν που πήραμε από το Κουτσόβολο. Βέβαια, πώς το λένε, ένα καλό προϊόν που είναι με ακουστικά. Πάμε τώρα να τα δοκιμάσουμε. Λοιπόν, η πρώτη όψη είναι το κουτί αυτό εδώ που βλέπετε. Είναι η μάρκα Edifier X3 Lite, αν το προφέρω σωστά. Λοιπόν, η μπαταρία αυτού διαρκεί 24 ώρες. Άλλες επιλογές που έχει αυτό, δεν ξέρω τα λεπτομέρειες. Πάμε τώρα να το ανοίξουμε να δούμε πως είναι η λεπτομέρεια μέσα από εδώ. Λοιπόν, ανοίγουμε τώρα εδώ το κουτί. Τώρα που να το βάλω, άφησα το εδώ. Λοιπόν, ανοίξαμε το κουτί. Τώρα τι βλέπουμε μέσα? Το καλώδιο που έχω βγάλει, που είναι, τι καλώδιο είναι αυτό? Καλώδιο Type-C, USB με Type-C είναι. Βλέπετε μέσα είναι τα ακουστικά. Πάμε τώρα να τα βγάλουμε. Πολύ μικρό είναι εσύ. Σε σχέση με τα άλλα, η θήκη τους είναι πολύ μικρή. Είναι ελαφριά. Δείτε εδώ πως είναι. Μια κουμούτσα είναι. Βλέπετε εδώ, κουμούτσα. Δείτε εδώ πως είναι μέσα. Μέσα μπαίνουν τα ακουστικά στη θήκη και φορτίζουνε. Τα ακουστικά είναι αυτά εδώ. Αυτά εδώ είναι τα ακουστικά, όσοι βλέπετε. Θα τα δείτε και στο βίντεο. Δύο ακουστικά είναι, βέβαια. Αλλά εντάξει, λοιπόν, είπα πριν ότι είναι 24 ώρες η διάρκεια μπαταρίας και αυτά εδώ έχουν ποιοτικό ήχο, πολύ ωραίο ήχο, ακούς τον μπάσο του και τι άλλο. Έχει διάφορες επιλογές με αυτό εδώ. Από όσο ξέρω, αυτό που είναι με Bluetooth και το συνδέεις, έχει πίσω ένα QR code εδώ. Έχει ένα QR code, το σκανάρεις αυτό, κατεβάζεις την εφαρμογή, πρέπει να συνδέσεις τα ακουστικά. Τώρα δεν ξέρω πώς τα συνδέεις, δεν μπορώ να πω έτσι τώρα λεπτομέρειες. Θα ξέρετε εσείς πάνω κάτω, αλλά τέλος πάντων έχει διάφορες επιλογές που μπορείς να επιλέξεις. Είναι, βλέπω εδώ ότι έχει που μπορείς να τα βάζεις τα ακουστικά σε gaming mode. Είναι αδιάβροχο τα ακουστικά, IPS5 λέει, dust, πώς τα λένε, and waterproof. Και τέλος πάντων, τι άλλο έχει? Μικρόφωνο λέει voice assistant, ok. Και από το μενού, άμα μπεις από την εφαρμογή, έχει διάφορα, ξέρω εγώ ο ήχος πως να ακούγεται. Έχει κλασικός, έχει pop, rock, classical, τι άλλο. Μπορείς να δεις από την εφαρμογή τη μπαταρία, ενώ πως η μπαταρία έχουν τα ακουστικά, αυτά πάνω κάτω, μικρές κουμούτσες. Τι άλλο έχει? Εδώ έχει οδηγίες, μερικές από τις οδηγίες έχει, και επίσης και για να αλλάξεις, πόσο λένε, από τα ακουστικά. Τώρα δεν ξέρω πώς λέγονται αυτά. Αυτές εδώ τις κάψουλες που μπορείς να τα αλλάξεις, το τι σε βολεύει στο αυτί. Διάφορα αυτά έχει, δεν έχει κάτι άλλο. Απλά εδώ σου λέει οδηγίες, το πώς μπορείς να κατεβάσεις την εφαρμογή του Edifier. Αυτά πάνω κάτω. Τέλος πάντων, ό,τι είπαμε για αυτά τα ακουστικά. Μην ξεχνάτε να κάνετε ένα like, subscribe στο βίντεο μου, στο Secret.
Με βοηθάει πάρα πολύ, μην ξεχνάς, γιατί έρχονται και άλλα βίντεο στο κανάλι μας στο Secret. Αυτά. Τα λέμε σε ένα άλλο βίντεο. Γεια σας.